Να πάμε να δούμε γιατί γίνεται χαμός. Πήρες κινητό καινούριο? Πήρα κινητό καινούριο. Εντάξει, βλέπω. Μεταχειρισμένο το πήρα. Μεταχειρισμένο το πήρες? Ναι, από το παζάρι. Σοβαρά. Ναι. Και γλίτωσες, μου είπες γύρω στα 150 ευρώ, είναι αλήθεια? Και 150 ευρώ. Θα έκανε αν το έπαιρνα καινούριο. Ναι, αλλά πόσο πλήρω θα δώσω. 150 ευρώ θα πλήρωνες. Ναι. Πόσο είπε, 60-70 έδωσες? Πού θα δώσω, εγώ 70 ευρώ. Δαγκωμένο το βλέπω. Πού τα βρω. Υπάρχουν τέτοιες λύσεις? Είναι σκοτωμένα ρε εσύ? Πάμε στη Μαρία Τζουκλίνα. Πάμε στην Τζουκλίνα να μας τα πει τώρα. Καλημέρα Μαρία. Πολύ καλημέρα σε εσάς και τους καλεσμένους σας. Θα σας δείξουμε σήμερα από το Χαλάνδρι μικρούς τεχνολογικούς θησαυρούς σε πραγματικά πολύ ενδιαφέρουσες τιμές. Θα μας λέτε πριν και μετά, γιατί δεν έχουμε και πολύ χρόνο, ό,τι προλάβουμε μετά. Ακριβώς. Ο κύριος Καρατζάς, ο ιδιοκτήτης του καταστήματος Γεια σας, κύριε Καρατζά. θα μας εξηγήσει. Καλημέρα, ότι, κύριε κύριε Καρατζά. Καλημέρα. Κύριε Καρατζά, από 20 ευρώ θα βρούμε κινητά στο κατάστημά σας. Από 20 ευρώ έως, ανάλογα το κινητό, έως πολλά ευρώ. Μπορεί να ξεπερνάει καμιά φορά και τα 1000. Μπορούμε να δούμε και αυτά τα γνωστά, τα πολυκινητά, τα iPhone και αυτά, πόσο τα έχετε τα πιο μεταχειρισμένα? Μια που ρωτήσατε για το iPhone, να πούμε ότι έχει περίπου στα 600 ευρώ καινούριο. Καινούριο 600. Και αυτό που είναι ελαφρώς μεταχειρισμένο το έχουμε στα 380. 600 έχει, δεν έχει και πιο φθηνές εκδοχές του, καινούριο? Πιο 600 φτηνές. έχει, 600. Έχει 600 υπάρχει, το iPhone. υπάρχει και εκδοχή πιο φτηνή. Ναι. Το συγκεκριμένο είναι η ακριβή εκδοχή. Είναι η ακριβή έκδοση. Ανάλογα με τη μνήμη. Μιλάμε τώρα για καινούριο τώρα. Όχι μεταχειρισμένο, σου λέει από 600-380. Εντάξει. Αυτό εδώ το κινητό είναι από τα τελευταία μοντέλα με αρκετές δυνατότητες. Έχει 699 καινούριο και το έχουμε στα 440. Όπως και αυτό εδώ. Έχει από 600 στα 350. Μάλιστα. Εξαιρετικό ενδιαφέρον, Σπύρο και Γιώργο, έχει να εξηγήσει ο κύριος Καρατζάς την προέλευση αυτών των κινητών, γιατί σίγουρα ο κόσμος αναρωτιέται πώς προκύπτουν αυτές οι χαμηλές τιμές, κύριε Καρατζά. Αυτές οι χαμηλές τιμές προκύπτουν από ιδιώτες που δεν χάνουν το ενδιαφέρον από αυτό το κινητό και θέλουν να το δώσουν, να το ανταλλάξουν, να πάρουν κάποιο πιο καινούριο. Ή είναι από στόκ εταιριών που μένουν και μας τα δίνουν σε καλές τιμές. Μαριά, εγώ είμαι καχύποπτος και το συμπαθώ το φίλο μας. Αλλά εγώ φοβάμαι μεταχειρισμένο. Τι διάβολο έχει κάνει ο άλλος τώρα εκεί πέρα. Και άμα έχει κανένα πρόβλημα και μου το βγάλει στην πορεία και πληρώνω εγώ, δηλαδή το πάρω 300 από 600 και δώσω άλλα 300 μετά για να το φτιάξω. Υπάρχει φόβο. Μας έδινε πριν και μία άλλη διάσταση. Όχι, Μαρία, είναι απλή ερώτηση. Εγγύηση Δίνουμε εγγύηση προσωπικά η εταιρεία εδώ. Αυτό. Από 6 μήνες έως 24. Ανάλογα το κινητό, την παλαιότητά του. Άρα εκεί πέρα είσαι καλυμμένος σε σέρβις κλπ. Βεβαίως. Καλύπτουμε τον πελάτη και μετά. 6 μήνες σε κινητά που είναι παλιότερης τεχνολογίας. Παραδείγματος χάρη υπάρχει κινητό δεκαετίας, όπως αυτό εδώ, που δίνουμε 6 μήνες εγγύηση. Πόσο το πουλάτε αυτό? Γιατί θέλουμε και να φτηνώσουμε. Τώρα μπορεί να πάει κάποιος στις παραλίες, καλοκαίρι, θέλει κάτι και να χαλάσει. Το συγκεκριμένο είναι ακριβό γιατί είναι κλασικό μοντέλο και υπάρχει μεγάλη ζήτηση ακόμα. Αυτό αριστερά. Το έχω και εγώ αυτό. Το έχεις και εσύ. Ναι, και έχει μια γαμοβλάβη δηλαδή. Το τηλέφωνο των δημοσιογράφων, των πρακτόρων, των μάχημων, των κομμάντων κλπ. Να σου πω, δεν μασάει. Στον τοίχο, στο πάτωμα, δεν καταλαβαίνω. Έλα, Κώστα. Να το, αυτό είναι. Αυτά τα παλιά κινητά έχουμε τη δυνατότητα να τα ανακατασκευάσουμε, να αλλάξουμε πρόσωψη και μπαταρία. Τώρα, αν μπορούσαμε να κάνουμε κοντινό στον Κώστα, έχει συγκινηθεί. Είναι το μόνο παλιό τηλέφωνο που ακόμα το βλέπεις. Δεν θα υπάρχει κάποιος λόγος. Δεν είναι τυχαίο για να υπάρχουν ακόμα τέτοια εποχή. Μάλλον είναι καλό. Το πρόβλημα που είχα που μου πες, φτιάχνεται. Ναι, αν κολλήσουμε το. Έχει ξεκολλήσει. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πού σας βρίσκουμε? Στο Χαλάνδρι, Σοφοκλή Βενιζέλου 17 και στο ίντερνετ hotshop.gr για να δώσουμε τη δυνατότητα και στους υπόλοιπους Έλληνες να αγοράσουν καλομεταχειρισμένα. Άλλοι σου λέει μεταχειρισμένο και μεταχειρισμένο κινητό. Χαλάνδρι λοιπόν και στο διαδίκτυο. Ευχαριστούμε πολύ.